Όπως ανοίγει η πόρτα του. Η κυρία του σπιτιού ανεβάζει και παρότι την άνοιγμα της πόρτας δεν φέρει καθόλου κάπνα μέσα. Δεν φέρνει καθόλου κάπνα, βέβαια. Και έχουμε και ζεστό νερό στο θερμοσύφωνα. Έχουμε και ζεστό νερό στο θερμοσύφωνα. Μπράβο. Όλη την ημέρα έχει Πάτε, ζεστό. κυρία, πάτε. Από το πρωί είχαμε συνέχεια ζεστό νερό. Το πρωί ζεστό νερό. Εσείς τι έχετε να πείτε, σαν οικοδέσποινα του σπιτιού? Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη. Πάρα πολύ ευχαριστημένη από την απόδοση. Από τη θέρμανση στα δωμάτια. Σε όλα τα δωμάτια, με σταθερή θέρμανση σε όλο το σπίτι που δεν την είχα πριν. Που δεν την είχατε πριν. Και από ζεστό νερό. Μια χαρά, χτες το βράδυ κάναμε μπάνιο. Και ο κατασκευαστής ποιος είναι του τζαγιού? Ο σύζυγος. Ο σύζυγος, ο οποίος Δηλαδή όλα εσείς τα κάνατε. Είσαστε υπεύθυνος για όλα δηλαδή. Βεβαίως. Μπράβο, μπράβο. Αλέξη, τι έχεις να πεις εσύ? θέλω να πω ότι είναι άξιος ο οικοδεσπότης του σπιτιού Έτσι, και έτσι. για την επιμελημένη εργασία την οποία έχει κάνει και γενικά για το αποτέλεσμα το οποίο υπάρχει αυτή τη στιγμή στη θέρμανση. Και πρέπει να πούμε ότι τράβηξε όλα και τα σώματα, όλα. Καινούρια εγκατάσταση. Όλα γενικά. Καινούρια εγκατάσταση και όλα επιμελημένα όπως βλέπετε. Μπράβο. Να μας πει και Ειδικός. ο κ. Κοκορομίτης, ο οποίος είναι τζακάς χρόνια, τι έχει να πει απάνω σε αυτά που είδε σε αυτή την εγκατάσταση. Τέλεια η κατάσταση. Και αν προτιμήσω βοηθό θα πάρω τον κύριο από εκεί να το τοποθετήσει. Αυτό είναι. Μετά τις γιορτές θα κάνουμε την επένδυση να δεις. Να έρθετε μια μέρα να πιούμε ένα κρασί. Δεν προλάβαινα σήμερα. Δεν θέλαμε να το δούμε γιατί μας έκανε μεγάλη εντύπωση, χωρίς υπερβολές, χωρίς να είναι της δουλειάς.